Φρόντισε την όρασή σου. Η όραση μας παρέχει πάνω από το 80% των πληροφοριών για το περιβάλλον. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό να τη φροντίζουμε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Μερικές φορές, πολλοί από τους κοντινούς σου ανθρώπους πηγαίνουν για προληπτική εξέταση όρασης. Αυτές μπορεί να περιλαμβάνουν τη χορήγηση σταγόνων από τον γιατρό ή την νοσοκόμα. Οι σταγόνες διαστέλνουν την κόρη, επιτρέποντας στον γιατρό να εξετάσει προσεκτικά το μάτι. Χωρίς αυτές τις σταγόνες, η εξέταση δεν θα ήταν δυνατή. Οι σταγόνες προκαλούν να παραμένουν ανοιχτές οι κόρες, ανεξάρτητα από την ένταση του φωτός. Αυτό το φαινόμενο ονομάζεται επιστημονικά χρονική παράλυση του μειώστου σφιγκτήρα της χολιδόχου κίστης. Μετά από μερικές ώρες, αυτό το αποτέλεσμα εξαφανίζεται και οι χλωροφύκες ξανααντιδρούν στο φως, διαστέλλοντας τις κόρες τους στο σκοτάδι και συστέλλοντας τις στο έντονο φως. Οι κόρες ρυθμίζουν την ποσότητα φωτός που εισέρχεται στο μάτι. Το φως είναι ενέργεια. Όσο περισσότερος είναι ο φωτισμός, τόσο περισσότερη ενέργεια απορροφάται από τον αμφιβληστροειδή. Οι κανόνες ασφαλείας καθορίζουν πόση ενέργεια είναι ασφαλής για την όραση. Μετά τη χρήση σταγόνων, τα μάτια είναι πιο ευάλωτα στις βλαβερές επιδράσεις του φωτός. Η πιο ισχυρή πηγή του στο περιβάλλον μας είναι ο ήλιος. Ο ήλιος εκπέμπει ισχυρή ενέργεια που μπορεί να βλάψει τον αμφιβληστροειδή. Σε κανονικές συνθήκες, οι συσπασμένες κόρες προστατεύουν από το φως του ήλιου, αλλά μετά τη χρήση σταγόνων αυτή, η φυσική προστασία απενεργοποιείται. Για να προστατεύσουμε τα μάτια μετά τη χρήση των σταγόνων, αρκεί να φοράμε γυαλιά ηλίου. Αυτή η απλή ενέργεια μπορεί να προλάβει τις βλάβες στην όραση. Είναι σημαντικό να ενημερώνουμε τους άλλους για αυτή την απειλή. Να θυμάστε, οι διασταλμένες κόρες που δεν αντιδρούν στο φως αποτελούν κίνδυνο. Προστάτεψε τα μάτια σου και ενημέρωσε τους άλλους για αυτόν τον κίνδυνο. Η χρήση γυαλιών ηλίου μετά τη χορήγηση σταγόνων είναι μια πολύ μικρή προσπάθεια που μπορεί να προστατεύσει τα μάτια σου από σοβαρές και μόνιμες βλάβες. Φρόντισε την όρασή σου και την υγεία των αγαπημένων σου